Αναπαράσταση της μεταφοράς της εικόνας της Παναγίας της Τρυφώτισσας από την Ένωστο τότε Δεδέα Γάτς πραγματοποιήθηκε στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης στο πλαίσιο του εορτασμού της 96ης επετείου των ελευθεριών της πόλης. Η μεταφορά της Παναγίας έγινε αρχικά με πλοιάρια μέχρι και το λιμάνι και στη συνέχεια παραδόθηκε μαζί με τη σημαία των ελευθεριών με το Θράκα Ιππέα στο Μητροπολίτη κύριο Άνθιμο και τον Δήμαρχο της πόλης κύριο Λαμπάκη. Το παρόν έδωσαν εκτός από τον Μητροπολίτη Αλεξανδρουπόλεως και τον Δήμαρχο της πόλης, οι βουλευτές κ. Ρίζος και Δημοσχάκης, πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι όπως επίσης και εκατοντάδες κόσμου. Ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλεως κ. Άνθιμος αναφέρθηκε στη σημασία και την ιερότητα αυτής της τελετής, μιλώντας για το ιστορικό της μεταφοράς των ιερών εικόνων και κοιμηλίων από την Ένω στην Αλεξανδρούπολη. Γιορτάζει η πόλη μας σήμερα και θυμάται, δεν ξεχνάει. Και πάνω στη μνήμη της οικοδομεί το μέλλον. Έτσι όπως είδαμε σε αυτήν την απέριτη εκδήλωση που διαμορφώνεται κάθε χρόνο ολοένα και καλύτερα, έτσι όπως άρχισε σαν ιδέα βλέπω του καθηγητού του κυρίου Μινοπούλου που είναι μαζί μας, όπως ο Δήμαρχος τη διαχειρίστηκε με αυτό το τελετουργικό που συγκεντρώνει το λαό της πόλεως μας εδώ, επιμένουμε να θυμόμαστε τις ψηφίδες που συγκρότησαν την πόλη μας. Οι εικόνες που ήρθαν από την Ένω ήταν ολόκληρος ο πολιτισμός μας. Λέγεται κάποτε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος όταν έφτασε στη Βαβυλώνα του έδωσαν εκεί οι ηγεμόνες μία επενδεδημένη επίχρηση ξυλόγρυπτη κασετίνα ως δώρο όταν μπήκε στη μεγάλη πόλη της Βαβυλώνος. Και τότε εκείνος πήρε την Ιλιάδα που κουβαλούσε πάντοτε μαζί του στο προσκέφαλό του και την έβαλε μέσα σε εκείνη την κασετίνα. Χωρίς να καταλαβαίνει ο στρατιλάτης, έκανε μία συμβολική κίνηση από αυτές που μένουν για πάντα. Δηλαδή, λένε οι ιστορικοί, έντισε το λιτό ελληνικό πνεύμα με το πλούτο της Ανατολής. Και στη συνέχεια δημιουργήθηκε ο εδραίος ελληνισμός και αργότερα ο ορθόδοξος χριστιανικός πολιτισμός. Όταν λοιπόν οι Ενίτες από την Ένω έφεραν πάνω σε καΐχια και βλάβες τις εικόνες του Αγίου Νικολάου και άλλα 11 κυβότια που έχουμε το περιεχόμενό τους καταγεγραμμένο αναλυτικά σε πρακτικά της εφοροδημογεροντίας, έφερναν μαζί τους έναν ολόκληρο κόσμο πραγμάτων και ιδεών. Στη συνέχεια, ο Δήμαρχος της πόλης, Βαγγέλης Λαμπάκης, επισήμανε την ευθύνη όλων στη σύγχρονη πραγματικότητα να κρατηθεί η θρακιώτικη παράδοση ζωντανή και στο μέλλον. Στεκόμαστε σήμερα εδώ για τέταρτη συνεχή χρονιά, που σημαίνει ότι απέκτησε θεσμικότητα αυτή η εκδήλωση ανάμεσα σε δύο σημαίες. Στην ελληνική, αριστερά μου, και στην σημαία του Θράκα Ιππέα, που η αναπαράσταση αυτή θυμίζει ότι αυτή η γη που πατάμε έχει ιστορία από την αρχαία Θράκη. Τότε που ο λαός αυτός εδώ ζούσε μια τεράστια ιστορία και δημιούργησε ιστορία, την οποία εμείς σήμερα καλούμαστε απλά και μόνο να την διαχειριστούμε. Και μέσα σε αυτήν τη διαχείριση καλούμαστε τη γη που πατάμε να την κρατήσουμε ζωντανή στα είδη και στα έθιμα, ζωντανή στην παράδοση, ζωντανή στο μέλλον. Και τι χρειάζεται να κάνουμε για να κρατήσουμε ζωντανή στο μέλλον
αυτήν την ιστορία και αυτή τη γη, χρειάζεται να γυρνάμε πρώτα-πρώτα τα μάτια μας πίσω στο παρελθόν. Όχι με μιλιταρισμό σκεπτόμενοι κάτι άλλο, αλλά για να μην λησμονούμε ότι οι πρόγονοί μας, ότι οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας ήρθαν από εδώ μόλις απέναντι. Μετά τις ομιλίες ακολούθησαν παραδοσιακά τραγούδια που συνοδευόταν από ζωντανή ορχήστρα και προσέφεραν διασκέδαση στο πλήθος κόσμου που συγκεντρώθηκε στο λιμάνι. Πλούσιες χορευτικές εκδηλώσεις πραγματοποιήθηκαν με παραδοσιακούς χορούς από τους πολιτιστικούς συλλόγους της περιοχής που έδωσαν δυναμικά το παρόν. Πάμε όλοι μαζί παραμάκια και αγαπώντας και συμμετέχοντας στους ρυθμούς μας. Εμείς θέλουμε να μας χειροκροτάτε και χορεύουμε πιο ζωντανά. Ένα νιώξε μη δεμένο, ένα νιώξε μη δεμένο.